Και όλα αυτά γιατί δεν μου βιώνει. Εντάξει ρε παιδιά, συγγνώμη. Δεν έχει συγγνώμη. Μα και εσύ να μην περιμένεις να βρούμε δέντρα στο δάσος. Μαλάκα, δεν ήξερα ότι θα πάμε. Έπρεπε κάμεις τρίτο που είχαμε. Θα χτίσουμε. Σιγά να μου κόψεις το χέρι. Άρες μαλάκα, μαλάκα. Εδώ, τι μ' ακουμπάει. Τι μ' ακουμπάει εδώ. Αυτό δεν μπορώ να το κόψω. Δεν βιώνει. Τα χορτοκοπικά δεν πάθουν τίποτα βρε κοντά σου. Πω με πιάνει κράμπα στο τέλος. Που κάνω έτσι στο μόνοι μου. Εδώ. Μου πιάνει κράμπα εδώ. Θα μπούσα την κορίτα μου. Άσε τώρα εγώ που μου έχω τρίτα θα αγγίσω.